Εξήγησης γραφών, ολίγου και κεντημάτων και ολίγου αποστρόφου και κεντημάτων. Στην πρώτη περίπτωση λέγονται και οι δύο χαρακτήρες χωριστά, και το ολίγον και τα κεντήματα, αλλά πρώτα παίρνουμε το ολίγον και κατόπιν τα κεντήματα. Στην δεύτερη περίπτωση το ολίγον δεν λογαριάζεται ποσοτικά, δεν το μετράμε. Χρησιμεύει σαν στήριγμα της αποστρόφου και των κεντημάτων που είναι πάνω στο ολίγον. Επομένως, πρώτα παίρνουμε την απόστροφο και κατόπιν τα κεντήματα. Βλέπε Θεωρητικών Ιωάννου Μαργαζιώτη, σελίδα 18. Άσκησης 31. Στο πρώτο μέτρον, η πρώτη κίνηση είναι το ίσον, η δεύτερη το κλάσμα, η τρίτη το ολίγον και η τέταρτη τα κεντήματα. 1, 2, 3, 4. Νι, πα, βου, βου, γα, δι, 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 και, δι, γα, δι, γα, βου, πα, νι. Τα δύο τροπάρια που ακολουθούν νούμερο 32 και 33, καθώς και άλλα τροπάρια που θα ακολουθήσουν, θα ψαλούν πρώτα με τους χαρακτήρες μελωδικά και κατόπιν θα εφαρμόσουμε πάνω στη μελωδία αυτή των χαρακτήρων το κείμενο των λέξεων. Η πρώτη μουσική ανάγνωση ονομάζεται παραλλαγή και η δεύτερη μέλος. Παραλλαγή λοιπόν είναι η εκμάθηση του τροπαρίου με τον ρυθμό και τη σωστή μελωδία των χαρακτήρων της μουσικής, και μέλος είναι η εφαρμογή του κειμένου των λέξεων ακριβώς πάνω στην παραλλαγή. Για να μπορεί ο μαθητής να μαθαίνει εύκολα και σωστά το μέλος ενός τροπαρίου, πρέπει απαραίτητος προηγουμένως να γνωρίζει καλώς και την παραλλαγή του τροπαρίου. Με παραλλαγή πρέπει να μελετούμε περισσότερες φορές ένα τροπάριο από ότι μέλος. Εξ αυτού οι παλαιοί διδάσκαλοι έλεγαν ότι ο μαθητής πρέπει να διαβάζει 100 φορές παραλλαγή και μία μέλος, και άλλοι πάλι έλεγαν 1000 παραλλαγή και μία μέλος, ίσως για να υπογραμμίσουν την σπουδαιότητα της ανάγνωσης της παραλλαγής έναντι του μέλους. Άσκησης 32. Παραλλαγή. 1, 2. Νι, νι, ζω, νι, πα, βου, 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 πα, βου, γα, δι, και, δι, και, δι, γα, βου, πα, πα, βου, πα, νι. Άσκησης 32. Μέλος. 1, 2. Πατέρα Υιόν και Αγίον Πνεύμα, τριάδα ομοουσιών και αχωριστών. 33. Παραλλαγή. Νι, ζω, νι, πα, βου, γα, βου, βου, γα, βου, πα, βου, πα, νι. 33. Μέλος. 1, 2. Ελεον ειρήνης, θυσίαν ενέσεως. Άσκησης 34.
η πρώτη κίνηση στο ίσον, η δεύτερη τα κεντήματα, η τρίτη η απόστροφος και η τέταρτη το κλάσμα. 1, 2, 3, 4. Νι, πα, νι, πα, βου, βου, γα, βου, γα, δι, δι, και, ζω, και, δι, γα, δι, γα, βου, γα, βου, πα, νι, πα, βου, πα, νι, ζω, νι. 35. Η πρώτη το ίσον, η δεύτερη τα κεντήματα και η τρίτη το ολίγον. 1, 2, 3. Νι, πα, βου, γα, δι, γα, δι, και, δι, γα, βου, πα, βου, γα, βου, πα, νι, ζω, νι, πα, πα.